Κάθισμα 14ο, ψαλμός 101. Κύριε, άκουσον της προσευχής μου και η κραυγή μου προσέλθέτο. Μη αποστρέψει το πρόσωπο μου, εν η ημέρα θλίβομαι, κλείνω προς μετώου σου. Εν η ημέρα επικαλέσω μέση, εταχή επάκουσόν μου. Ότι εξέλιπον ως η καπνός η ημέρη μου και το στάμι μου ως η φρύγιον συνεφρύγησαν. Επλήγην ως η χόρτας και ξηράνθη η καρδία μου, ότι επελαθόμην του φαγήν τον άρτο μου. Φωνήσει του αγού μου, εγωλήθος του μου τη αρκή μου. Ομοιώθην πελεκάν ηρεμικό, εγεννήθην ως νυχτικό ραξνικοπαίδο. Χρύπνησα και γενόμενος του θείων μονάζων επιδόματος, όλη την ημέραν, ονειδιζών με οι εχθροί μου, και επενούντες με κατ' μου όμοιον. Του ποδών ως άρτων έφαγον και το πόμο μου τα κλαφή μου εκκύρνων. Από προσώπου τη οργή σου και του θυμού σου ότι επάρας καταραξάς με. Η μέρη μου στη σκιά εκλήθησαν, και εγώ η χόρτης εξηράνθη. Συ δε κύριε στον αιώνα μένεις και το μνημόσυνό σου εις γενεά γενεάν. Συ αναστάσει κτηρίσει την Σιών, τι καιρός του κτηρίσει αυτή είναι ότι είχε καιρός. Ότι ευδόξαν οι δούλοι σου τους λίθους αυτής και του χούν αυτής εκτηρήσει. Και φοβηθείς το έθνη το όνομά σου, κύριε, και πάντης βασιλείς γης η δόξη σου. Ότι οικοδομήσει κύριε στην Σιών και οφθείς την δόξη αυτού. Επέλεψε με την προσευχή των ταπεινών και όχι εξουδένας δε συν αυτών. Μορφή το αυτή γίνανε έραν και λαός εκτιζόμενος είναι στον Κύριον. Ότι εξέκυψεν εξήψη του Αγίου αυτού. Κύριος εξ ουρανού, επί τη γη επέβλεψεν, του ακούσε του εναγμού των πεπαιδημένων, του λύσει του ιού των τεθανατωμένων. Τον αγγελίν Σιών, το όνομα Κυρίου για την έννοια αυτό είναι Ιερουσαλήμ. Εν το επισυνεχθήνει λόγου από το αυτό, και βασιλεί του δουλεύει το Κυρίο. Επικρίτη αυτό εν οδό ισχύω αυτού. Τον λιγότερο των ημερών μου αναγγελών μου. Μην αγάγει με ενημίσει ημερών μου, εν γενεά γεννών τέτοιου. Καταρχά η Κυρία την ήγηνε θεμελίω σα και αρέ το χειρό σου είναι οι ουρανοί. Αυτοί απολούνται οι διαμένει και πάντε των σημάτων παλαιοθίζονται. Και όσοι περιβόλουν ελίξει αυτού και αλλαγίζονται, εσύ δε ο αυτό ή και τέτοιου σου εκλείψει. Ή τον δούλου σου κατασκηνώσει και το σπρέμ αυτόν στον αιώνα κατευθυνθείς. Ψαλμό 102. Ευλόγη ψήμ τον Κύριον και πάντα εντό μου το όνομα του Άγιον αυτού. Ευλόγη ψήμ τον Κύριον και μη πλανθάνου πάσα ανταποδόσει αυτού. Με πλατεύοντα πάσα ανομία σου των ιόμενων πάσα στα νόσου σου. Τον λυτρούμενο εκφορά ζωή σου, το σταφανούντα σε ένα λέει και εκτιμή. Τον επιμπλώνται να αγαθεί στην επιθυμία σου, ανακαινιστή τη όσα του είναι ό,τι σου. Ποιόν λέει μα είναι ο Κύριο και κρίμα πάει σε δικουμένη. Γνώρισε τι όδου αυτού του Μωυσή τη Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Τήρημον και λέει μόνο ο Κύριο μακρόνιμο και πολυέλεο, ουκ στέλο οργιστή ουδέ στην αιώνα μηνυή. Ου κατά τη ανομία ημών επίση ημίν, ουδέ κατά τη αμαρτία ημών ανταπέδεκιν ημίν. Ότι κατά το ύψο του ουρανού από τη γη, κατέωσε ο Κύριο όλου αυτού επισφοβμένου αυτών. Καθώ αναπέχου είναι να το λέω βοδισμών, μάκρυν να φημών τι ανομίε ημών. Καθώ εκτήρη πατηριού, τήρησε ο Κύριο του φοβμένου αυτών, και αυτό έγνω το πλάσμα ημών, εμνήστη ότι χούσε μεν. Άνθρωπο σε συγχώρησε η μέρα αυτού και σε άνθρωπο του αγρού ούτω εξανθήσει. Το πνεύμα δήλθεν είναι αυτό και ούχ υπάρξει και ούχ αποκοινώσει έντυπο τόπον αυτού. Το δέλο του Κυρίου από το αιώνα και έω του αιώνα επί του φοβμένου αυτών. Και δικήσιν αυτού επίση ιών τη φυλάσσου η διαθήκη αυτού και με μέσον εντολών αυτού του πίσε αυτά. Κυρίω εν του ουρανού ετοίμασε τον θρόνο αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεν συπώζει. Μιλογεί τον Κύριο πάντε οι άγγελοι αυτού, δυνατή ισχύ, ποιούνται στο λόγο αυτού, το ακούσει τη φωνή στο λόγο αυτού. Ευλογεί τον Κύριο πάσα δυνάμει αυτού, λειτουργία αυτού, υπηρούνται στο έλλειμμα αυτού. Ευλογεί τον Κύριο πάντα έργα αυτού, εμπατεί τόπο τη ποτή αυτού, ευλόγη ψήμ τον Κύριον. Ψαλμό 103. Ευλόγη ψήμ τον Κύριον, Κύριο Θεό μου, μεγαλύνθη σφόδρα. Ξεμολόγηση μεγαλοπρέπεια, εν ειδή αναβαλόμενο φω σημάτιων. Κτίνων των ουρανών ω ιδέριν, ω στεγάζων είδε το υπερό αυτού. Ότι θys νεύει την επίβαση αυτού, περιπατών επιτερίγων ανέμων. Ο ποιόν σε γελεί αυτού πνεύματα και λειτουργού αυτού πυρό φλόγα. Θεμελιών τι γίνεται με την ασφάλεια αυτή, ου κληθήσει στον αιώνα του αιώνα. Άβησε στο σημάδι του περιβόλου αυτό που τον ωραία στο εισίδητα. Από επιτιμή έω φεύγει από φανή φορτή τη δουλειά σου. Ανεβαίνει στην ώρα και κατεβαίνει στην παιδεία στην τόπο να θεμελίσει αυτά. Όριον έθου παρλεύει, δεν επιστρέψει, καλύψει τη γη. Ξαποστέλων πήγα στην φάρεξη, να μέσα στην ωραία να λεύει τη είδα. Ποτέ η πάτρια το γρου προσδέξει τον όνομα λείψαν αυτόν. Αυτά είπε την ατουρών κατασκηνώσει εκ μέσω του πετρών δώσει συμφωνεί. Πως δεν όρεκ των εμπερών αυτού από καρπού την έργο φωτοσύ στη γη. Με ξανατέρω χώρο την κτίνη η κλαίει δηλία των ανθρώπων. Το εξάγει είναι άρτην εξή και είναι σε φέρει καρδία ανθρώπου. Το ελαρίνη πρόσωπο είναι ελαιό και άρτη καρδία ανθρώπου στηρίζει. Ο ορταστή του εξή πεδίου κέντρου του Λιβάνου άσε επίθευσα. Και η στουρθία ενό εύση του ροδιού και τυγαίγεται αυτών. Ορδε ψηλά τη ελάφη, πέτρα καταφύγη τη λαγωή. Πίσε σε Έλληνε κυρού ο ήλιο αγδίζει αυτού. Έθου κόλτο και γέννη τον νίξεν αυτή τη λεύση πάτρια δρυμού. Σκύμνη ωραία μου τώρα πάσχε στη παρθέω αβρόσιν αυτή. Ανεκλίνει ο ήλιο και συνήθισαν και στα μάτια αυτών κοιταστίζονται. Ξυλεύει άνθρωπο του επιτέρων αυτού και πνεύωση αυτού α πέρα.
Ως μεγαλύτερος, Κύριε Πάντη Σοφή, επίσης σας, επληρωθεί της θυσιός σου. Αυτά άλλα σε μεγάλη και βρύχωρος, Κύριε πετάουν, ο κάσιν αριθμός μου και να μεγάλων. Και πλοία διαπορεύονται, δρακονούτους έπλασες σε μπέζιν αυτή. Πάντα προσέπρος κόσι, ειδούν το αφήν αυτόν σε εύκαιρον οδόντος αυτή τη λέξη. Νίξα το σχήρα της υποταπλησίας του Χριστότητος, αποστρέφοντας δε στο παράσπον τα ρωτήσετε. Όταν αναλύσει τα πνεύμα αυτών εκλείψει και στο χώρο αυτόν επιστρέψει. Αποστελεί του πνεύμα και κρυστίζεται και ανακοινήσει το πρόσωπο τη γη. Είτε δόξη Κυρίου Σάνο, σε φροντίσει Κυρίου επιστρέψει αυτού. Βλέπουν επειδή και πίνουν φτρέμει, από το μόνο δεν καπνίζεται. Α, στην Κυρίου Ζήμ, άλλο θέμα υπάρχω. Γεννηθεί αυτή η ολιγιά μου, εγώ δεν θα χρήσω με το Κυρίο. Κλείπει να μαρτυρεί από τη γη και άνομη, η στιγμή υπάρχει αυτού, σε πλώη τον Κύριον.